Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη επεισόδιο της σειράς «Αστρονομία για μικρά και μεγάλα παιδιά». Στο σημερινό μάθημα θα ταξιδέψουμε ως την Αφροδίτη και θα ανακαλύψουμε την ομορφιά της. Η Αφροδίτη είναι ο δεύτερος πιο κοντινός πλανήτης στον Ήλιο. Ο πιο κοντινός, όπως είπαμε στο προηγούμενο μάθημα, είναι ο Ερμής. Επιπλέον, είναι γειτόνισσα της Γης. Για να ολοκληρώσει μία περιστροφή γύρω από τον εαυτό της, δηλαδή μία μέρα στην Αφροδίτη, χρειάζεται 243 μέρες στη Γη. Όπως καταλαβαίνουμε, γυρνά με αργό ρυθμό. Όμως, για να γυρίσει πλήρως γύρω από τον Ήλιο, γυρνάει πιο γρήγορα από τη Γη. Μόλις 225 γήινες μέρες, ενώ η Γη θέλει 365 μέρες. Στην Αφροδίτη έχει πολύ ζέστη. Σε μια κανονική μέρα, η θερμοκρασία αγγίζει χαλαρά τους 467 βαθμούς Κελσίου. Σε αυτή τη θερμοκρασία, η αλήθεια είναι πως δεν επιβιώνει ζωή. Καθώς το φως του ήλιου ανακλάται στην Αφροδίτη, γίνεται και η ίδια ένας πολύ λαμπερός πλανήτης. Γι' αυτό και είναι το πρώτο αστέρι που βλέπουμε στον ουρανό με γυμνό μάτι, όταν νυχτώνει. Παρατηρήστε το απόψε και θα με θυμηθείτε. Αυτό το λαμπερό αστέρι, ο λαός, εκτός από Αφροδίτη, το ονομάζει και Αυγερινό. Γι' αυτό και πολλές φορές, αντί για Αφροδίτη, θα το ακούσετε να το αποκαλεί Αυγερινό. Η Γη είναι ελάχιστα μεγαλύτερη από την Αφροδίτη. Γι' αυτό πολλοί αποκαλούν αυτούς τους δύο πλανήτες αδέλφια. Όμως, έχουν μια μεγάλη διαφορά. Η Γη γυρίζει αριστερόστροφα, δηλαδή προς τα αριστερά, ενώ η Αφροδίτη γυρίζει αντίθετα, δηλαδή δεξιόστροφα. Επίσης, η Αφροδίτη έχει όπως και η Γη βραχώδη επιφάνεια με πεδιάδες, βουνά και κρατήρες. Όμως, έχει θερμοκρασίες που δεν επιτρέπουν την ύπαρξη ζωής. Οι αποστολές στην Αφροδίτη ξεκίνησαν το 1962 με το Mariner 2, το οποίο, λόγω των πυκνών σύννεφων, δεν κατάφερε να προσγειωθεί. 5 χρόνια αργότερα, δηλαδή το 1967, η Ρωσία έστειλε το Venera 4, το οποίο προσγειώθηκε, αλλά λόγω ζέστης άντεξε μόνο 23 λεπτά πριν καεί όλος καιρός. Αργότερα έγιναν και άλλες προσπάθειες. Ωστόσο, μέχρι σήμερα το περισσότερο που έχει αντέξει ένα διαστημόπλοιο είναι μόλις 110 λεπτά, δηλαδή περίπου 2 ώρες. Σε αυτό το σημείο αξίζει να σημειωθεί ότι καμία αποστολή δεν είχε ανθρώπους μέσα. Τα λέμε στο επόμενο μάθημα με τον επόμενο σε σειρά πλανήτη. Μέχρι τότε, μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe αν σας άρεσε το βίντεο.